Φαίνονται οι μαύροι μου κύκλοι. Δεν κάνουμε δουλίτσα έτσι. Λοιπόν, εγώ σερβίρω τώρα. Λοιπόν, αρχικά να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που έχεις έρθει εδώ και μας τιμάς την παρουσία σου. Εγώ σε ευχαριστώ. Και θέλουμε να μάθουμε πριν ξεκινήσουμε το ποιος είναι ο Αλέξανδρος Καρακατσάνης, πού ήταν χθες, πού βρίσκεται σήμερα και πού φαντάζεται τον εαυτό του αύριο. Είμαι ο Αλέξανδρος Καρακατσάνης. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο Προβελέγγιο, στον κεραμικό. Είμαι ο executive chef του Προβελέγγιου. Παράλληλα τρέχω και το consulting και στην Αθηναϊκή Ταράτσα. Τρέχω πάρα πολύ, τρέχω για κάποια projects στις Κυκλάδες. Ωραία. Όπου Κυκλάδες βλέπεις Σύρος. Σύρος και Νάξος. Οκ. Ναι, έχω ένα project στη Σύρο, έχω και ένα project στην Νάξο. Θες να μας πεις δύο λόγια για αυτά? Ναι, είναι ένα μπαρ στη Σύρο το οποίο φτιάχνουν ένα project με πίτσα, το έχω αναλάβει εγώ. Και είναι και ένα γαστροκαφενείο στην Νάξο που πάλι έχω αναλάβει το μενού. Οκ. Ασχολούμαι χρόνια με τη μαγειρική. Όσο θυμάμαι βασικά τον εαυτό μου αρέσει η μαγειρική. Ωραία. Μαγειρεύαμε για πάντα μέσα στο σπίτι με τον μπαμπά μου, τη γιαγιά μου. Δηλαδή υπήρχε μια μεγάλη κινητικότητα στον χώρο της μαγειρικής. Είχα δικό μου εστιατόριο, είχα το Σαν Μιχάλη στη Σύρο. Να βάλω μια ανωτελεία εδώ και να γνωστοποιήσω on camera και σε εσένα, γιατί το έχω αναφέρει σε προσωπικές συζητήσεις. Το δείπνο στο Σαν Μιχάλη πριν από... Πότε ήταν αυτό τώρα? 4-5 χρόνια περίπου. Ήταν ένα από τα ωραιότερα γεύματα που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από την είσοδο, το τραπέζι, την πίτα την ανοιχτή, το κρασί το σεριφιώτικο που είχαμε επιλέξει τότε και όλη αυτή η θέα και ήταν μαγικό πραγματικά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά μαγικό και ήταν και ο λόγος που ήθελα πολύ να έρθω στο Monks Bird. Θα φτάσω εκεί. Έχουμε και ερώτηση. Μιλήσαμε λοιπόν για το σήμερα, μιλήσαμε για το χθες. Ας πούμε και δύο λόγια για το αύριο. Μ' αρέσει να μην κοιτάω το αύριο. Δηλαδή θέλω πάρα πολύ να χαίρομαι την κάθε ημέρα ξεχωριστά και το τι κάνω τώρα. Γιατί όσο έχω παρατηρήσει τον εαυτό μου να σκέφτομαι το μέλλον, μπερδεύεται πάρα πολύ το μυαλό μου και χάνω τη δημιουργικότητά μου. Παρ' όλα αυτά δεν επενδύεις στο αύριο? Επενδύω στο αύριο, αλλά θέλω να έρθουν όλα, δηλαδή να μην είναι αυτός σκοπός και στόχος κάτι, να έχω μια ταυτότητα, δηλαδή να καλλιεργώ τον εαυτό μου, να έχω μια ταυτότητα ώστε να φτάσω να είναι η ταυτότητά μου κάτι και όχι να είναι ένα στόχος. Γιατί με το που πιάνεις ένα στόχο πάντα βαριέσαι και θες να πας στο επόμενο και στο επόμενο, δηλαδή δεν χαίρεσαι με τίποτα. Okay. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις πώς το εννοώ. Ναι. Στην υγεία μας, γιατί τώρα θα μπούμε στο παιχνίδι των ερωτήσεων. Ανέφερες συγγενικά πρόσωπα και το παίρνω ως πάσα, ξεκινώντας με την πρώτη ερώτηση. Ποια μυρωδιά από την παιδική σου ηλικία θυμάσαι πιο έντονα? Μυρωδιά από την παιδική μου ηλικία, ο καπνός. Νομίζω ο καπνός είναι αυτό που μου έχει μείνει, γιατί πάντα μαγειρεύαμε σε ξυλόφουρνο στο σπίτι. Και το αστείο είναι ότι όταν έφτιαξα μαγαζί, ο πατέρας μου έχτισε ένα ξυλόφουρνο και δεν τον ήθελα στην αρχή. Γιατί ήταν το μυαλό μου, ξέρεις, ακόμα. Αναφέρεσαι στη Σύρο. Στη Σύρο, ναι. Οκ. Άρα ο ξυλόφουρνος στο Σαν Μιχάλη ήταν του μπαμπά σου? Ναι, ήταν χτίσιμο του πατέρα μου από την αρχή. Τον πρώτο χρόνο δεν το χρησιμοποιούσα, μετά χρησιμοποιούσα μόνο αυτό. Γιατί δεν το χρησιμοποιούσα? Γιατί είχα στο μυαλό μου σουβίντ, μοριακή γαστρονομία, δηλαδή ήμουν ακόμα ανώριμος μαγειρικά. Θεωρείς κάποιον ανώριμο μαγειρικά? Γιατί διαβάζοντας και το βιογραφικό σου κάπου το είδα αυτό, που ασχολείται με το σουβίντ ή με το fine dining. Το fine dining είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ ωραίο. Αλλά για να φτάσεις εκεί δεν πρέπει πρώτα να έχεις περάσει ένα στάδιο που να κάνεις τα βασικά καλά και μετά να πας και στο βήμα παραπέρα. Οπότε, άμα ξεκινήσει κάποιος κατευθείαν από το βήμα παραπέρα, νομίζω είναι ανώριμος μαγειρικά. Και αν θεωρεί ότι έχει γίνει δηλαδή κατευθείαν. Δεν θα διαφωνήσω. Ο καπνός σαν μυρωδιά ή σαν γεύση? Σαν μυρωδιά. Αλλά αυτό αντικατοπτρίζει και τη γεύση. Γιατί έχω βάλει πάρα πολύ το στοιχείο του καπνού στη μαγειρική μου. Είναι κάτι πολύ σημαντικό για μένα. Δηλαδή, όλα μου τα φαγητά έχουν ένα χαρακτηριστικό καπνιστού. Περνάω, παίρνοντας την πάσα, στη δεύτερη ερώτηση. Ποιο είναι το φαγητό που σε κάνει να νιώθεις πάντα σπίτι? Νομίζω μουσακάς. Ναι. Γιατί? Δεν ξέρω, τρελαίνομαι. Είτε θα το φάω την άλλη μέρα από το ψυγείο, είτε θα το φάω μόλις βγει. Δηλαδή, αυτή η γλύκα της μελιτζάνας στο μουσακά με. Τα τηγανίζεις στα ζαρζαβατικά? Όλα. Βαθύ τηγάνι? Full, όλα.
Τα στεγνώνεις. Ναι, εννοείται. Λίγο. Άρα δεν είσαι υπέρ της τάσης του να ψηθεί η μελιτζάνα ή πατάτα και μετά να. Νομίζω ότι χάνει όλη τη μαγεία. Δηλαδή οι γιαγιάδες όλους είναι ένα πολύ καλό ελαιόλαδο, τηγανίζαν την πατάτα, τη μελιτζάνα και δεν κάναν τίποτα παραπάνω. Οκ. Κολοκύθι βάζεις. Όχι, όχι. Πατάτα μελιτζάνα. Μόνο. Ναι, ναι, ναι. Και στον κιμά. Στο κιμά εντάξει, έχει μέσα ντομάτα. Σούπερ. Ναι, ναι, ναι. Μπεσαμέλ. Μισό-μισό αλεύρι στη μυγδάλη. Είναι τη γιαγιά αυτή η τεχνική. Για πες λίγο. Και Άλλη υφή, δηλαδή γίνεται κάτι πολύ έτσι παιχνιδιάρικο και μου αρέσει πολύ. γαλέτα από πάνω. Τυρί. Όχι, όχι, πάλι στη μυγδάλη. Το γυρνάω γύρω-γύρω, αλλά τώρα ήρθε Καλά η ώρα κάνεις. της ερώτησης. Πόσο άλλαξε η σχέση σου με τη μαγειρική μετά την απώλεια του Μόνξμπεργκ? Έγινε πιο δυνατή, μπορώ να πω. Θες να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό? Ήταν μια στιγμή πάρα πολύ δύσκολη για μένα. Ανοίξαμε ένα εστιατόριο μετά από 7 χρόνια που είχαμε εστιατόριο στη Σύρο. Πήραμε την απόφαση με τη σύζυγό μου, τη Φανή, να ανοίξουμε ένα εστιατόριο στην Αθήνα. Επενδύσαμε όλα τα χρήματα που είχαμε μαζέψει τόσα χρόνια. Δεν ξέρω αν ήταν λάθος σημείο. Πραγματικά δεν ξέρει κανείς τι έχει γίνει. Δεν υπήρξε κάποια απειλή, κάτι Τίποτα, άλλο το τίποτα. οποίο Έγινε να όλο σε ένα βράδυ μέσα. αποκλείεται η συνθήκη του ατυχήματος? Ήταν κλειστό το μαγαζί τελείως. Δηλαδή δεν. Υπάρχει βίντεο που σταματάει αυτοκίνητο, σπάει την τζαμαρία, πετάει μέσα. Δεν είχες κάποιο σημάδι? Όχι, όχι, τίποτα. Δηλαδή ήταν όλο μια και έξω, μέσα σε ένα βράδυ και μας καταστρέψανε. Αλλά παρόλα αυτά, εγώ από την ίδια μέρα που έγινε αυτό, άρχισα τηλέφωνα, πήρα φίλους μάγειρες, πήρα επιχειρηματίες, τους είπα είμαι εδώ, ότι ψάχνω δουλειά. Δεν τα παράτησα καθόλου και δηλαδή μέσα από αυτό έχω φτάσει σε ένα σημείο τώρα που είμαι ακόμα πιο δυνατός. Και μπράβο, γιατί κάποιος άλλος στη θέση σου, βάζω και τον εαυτό μου, μπορεί να κατέρεε ψυχικά. Μμμ. Και παρένθεση, συγγνώμη, 6 ημερών ο γιος μου εκείνη την περίοδο. Μόλις έγινε το συμβάν ήταν 6 ημερών. Έχοντας εικόνα του τι συμβαίνει στην Ελλάδα τα τελευταία 20 χρόνια, χωρίς ίχνος, θεωρώ άνανδρο το χτύπημα αυτό. Μμμ. Διότι εάν δεν, ρε παιδί μου, πώς το λένε, αν δεν είχες πληρώσει κάποιον για να σου παρέχει ενός είδους φύλαξη ή δεν είχε κάποιος προσεγγίσει εσένα στο να μην επιχειρήσεις στο συγκεκριμένο σημείο ή να ένιωθε απειλή ότι θα του πάρεις την πελατεία Ναι, ναι, ναι. και να μην στο έχει γνωστοποιήσει, πλέον είμαι η σκέψη μου είναι χαζομάρα, δηλαδή χτυπήσαν λάθος σημείο. Μμμ. Αυτή, ναι, Ποιος ξέρει πραγματικά. Και βασικά όλο για κάποιο λόγο είναι. Δηλαδή, τώρα αυτή τη στιγμή δεν έχω επιχείρηση. Παρ' όλα αυτά είμαι πάρα πολύ καλά επαγγελματικά. γι' αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Ναι, ναι, ναι. Αλλά είναι κάτι που το κυνήγησα. Δηλαδή θα μπορούσα να είχα πέσει κάτω και να μην σηκωθώ ποτέ. Αλλά εγώ αποφάσισα από την πρώτη στιγμή να είμαι πάντα όρθιος, να βοηθάω την οικογένειά μου και να είμαι και επαγγελματικά εκεί που θέλω. Είχα ενδιασμούς για το αν θα έπρεπε να αναφερθεί το Monks, γιατί ουσιαστικά δεν σε γνώριζα και είχα ανταλλάξει αρκετές κουβέντες με τον Κωνσταντίνο, τον αδερφό σου, για όλο αυτό και μου φαινόταν πάρα πολύ ξένο και περίεργο και χρησιμοποιώ εκ νέου τον όρο άνανδρο και χτύπημα κάτω από τη μέση. Ναι, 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 πραγματικά. Ειδικά, τέλος πάντων, το προσπερνάμε αυτό. Ποια ήταν η πιο δύσκολη απόφαση που πήρες στην επαγγελματική σου πορεία? Και γιατί, προσθέτω εγώ, ζητώντας συγγνώμη από το φίλο που μας έστειλε. Λίγο σκέψη αυτή η ερώτηση. Δύσκολη απόφαση. Να το πάμε λίγο αντίστροφα. Ό,τι αγαπάς. Που πλέον θεωρώ ότι ήταν δύσκολη απόφαση. Ναι. Είχα πάει στην Αγγλία και η εύκολη απόφαση ήταν να γυρίσω πίσω γιατί είχα το μαγαζί στη Σύρο. Ωραία. Αλλά τελικά πλέον που το σκέφτομαι, γιατί εκεί πέρα είχα μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία και πιστεύω ότι αν είχα μείνει εκεί θα είχα εξελιχθεί πάρα πολύ στη χώρα και νομίζω και γενικότερα σε παγκόσμιο επίπεδο. Όσον αφορά τη γαστρονομική σκηνή. Ναι, σωστά. ναι, σωστά. Ωραία. Επέλεξα να γυρίσω στη Σύρο για να ξανανοίξω το Σαν Μιχάλη. Οπότε θεωρώ πλέον ότι ήταν μια δύσκολη απόφαση να μην μείνω στην Αγγλία. Δεν ξέρω αν σε έχω ρωτήσει, σε προσωπικό χρόνο εννοώ, γιατί έκλεισε το Σαν Μιχάλη? Το Σαν Μιχάλη έκλεισε γιατί πέρασε ο κύκλος του. Δηλαδή, κάναμε 7 πολύ όμορφες σεζόν, μαζέψαμε κάποια χρήματα και μετά από πολλή σκέψη ήρθε η ιδέα να ανοίξουμε στην Αθήνα. Συγκλονιστικό μαγαζί, το λέω εκ νέου.
Άρα Και επίσης, συγγνώμη, πάρα πολύ δύσκολες πλέον οι σεζόν στην επαρχία και στις Κυκλάδες. Δεν βρίσκεις ποτέ προσωπικό. Αυτό είναι ένα θέμα. Είναι πάρα πολύ δύσκολα. Δηλαδή, τα τελευταία 2 χρόνια που ήμασταν ανοιχτά είχαμε δυσκολευτεί πάρα πολύ. Άρα η πιο δύσκολη απόφαση ήταν να γυρίσεις πίσω. Ναι. Δηλαδή, πλέον που έχω οριμάσει και το σκέφτομαι, τελικά ήταν η πιο δύσκολη απόφαση. Γιατί τότε δεν το σκεφτόμουν. Αλλά τώρα πλέον θεωρώ ότι αυτό ήταν μια πολύ δύσκολη απόφαση. Έχουμε μία tricky question τώρα εδώ, το οποίο υπάρχει κάποιο φαγητό που δεν αντέχεις να φτιάχνεις, αλλά το ζητούν συνέχεια. Όχι. Όχι, μου αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνω τα πάντα. Και μαγειρεύω μέσα από την καρδιά μου και κάτι που δεν θα μ' άρεσε θα το φτιάχνα έτσι ώστε να μ' άρεσε. Βασικά να παραποιήσω λίγο την ερώτηση. Υπάρχει κάποια κουζίνα του κόσμου που δεν σου αρέσει να... Όχι, όχι, πραγματικά μου αρέσουν όλες οι κουζίνες. Δεν είπα ότι είμαι καλός σε όλες τις κουζίνες. Θα το ψάξω πάρα πολύ. Δηλαδή, άμα μου ζητηθεί να φτιάξω κάτι, θα το ψάξω πάρα πολύ μέχρι να παρουσιάσω κάτι. Και ποτέ δεν θα πω ότι ξέρω κάτι ενώ δεν το ξέρω. Ποια είναι η αγαπημένη σου? Ελληνική. Μαζί με Ανατολίτικη, Λιβανέζικη κυρίως. Αγαπούμε την κουζίνα του Λιβάνου. Ναι. Αν δεν ήσουν μάγειρας, με τι θα ήθελες να ασχολείσαι? Αν δεν ήμουν μάγειρας, θα ήμουν μουσικός. Έχω υπάρξει μουσικός. Με τι? Κιθάρα ηλεκτρική έπαιζα σε μπάντα. Οκ. Είσαι ο δεύτερος, να ξέρεις, που μου το λέει αυτό. Ναι. Και πήγαιναν και πολύ καλά οι περιοδίες, δηλαδή σε όλη την Ελλάδα. Είχαμε βγάλει δίσκους, πήγαινε πολύ καλά. Τι είδος? Stoner Rock. Οκ. Βαράγαμε. Υπάρχει ακόμα το συγκρότημα? Όχι, όχι, δεν υπάρχει. Έχουν μείνει μόνο οι δίσκοι και τα τραγούδια μας. Παίζεις μουσική όμως? Όσο προλαβαίνω, παίζω στο σπίτι στο γιο μου. Ξέρεις, με το πρακί, έτσι γυμνός και δώσ' του. Και πώς αντιδρά? Του αρέσει πολύ. Πιστεύεις ότι θα ακολουθήσει? Ό,τι θέλει και αγαπάει να ακολουθήσει. Δηλαδή δεν θα τον πιέσω για κάτι. Αλλά να παίξει μπάλα στον Παναθηναϊκό. Εδώ αυτό θέλω να το... Thumbs up από πίσω, χαμός. Ποια στιγμή ή εμπειρία σε καθόρισε περισσότερο ως άνθρωπο? Καλή ή κακή στιγμή? Εσύ, you name it. Νομίζω ο χαμός της μητέρας μου. Ναι, χασό όταν ήμουν πολύ μικρός. Δεν την ανέφερες πριν και στοχευμένα δεν πάτησα και είπα συγγενικά πρόσωπα. Θες να μας μιλήσεις γι' αυτό? Ναι, έχασα πολύ μικρός τη μητέρα μου. Ήμουν πέμπτη δημοτικού. 11 χρόνων. Πόσο χρόνο είσαι τότε? Ναι, 11 χρόνων. Κάτι που δεν κατανόησα τότε τι έχει συμβεί, αλλά το κατανόησα ο μεγαλύτερος. Με στιγμάτισε πάρα πολύ δηλαδή αυτό το πράγμα. Και σας μεγάλωσε ο μπαμπάς? Ο μπαμπάς με τη μητριά μας που είναι εξαιρετική γυναίκα. Αλλά ξέρεις, όταν χάνεις έναν γονέα σε τόσο μικρή ηλικία, νομίζω ότι σε στιγματίζει για πάντα. Η αλήθεια είναι ότι σε αυτές τις ηλικίες είμαστε πλαστελίνοι και Ναι. τέτοια χτυπήματα είναι σημάδια τα οποία ουλές που δεν σβήνουν. Αυτό. Πάμε ένα βήμα παρακάτω. Τι σημαίνει για εσένα η γεύση με χαρακτήρα? Νομίζω μπορεί να καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα από τη γεύση ενός μάγειρα και ενός ανθρώπου γενικά. Μέσα από το φαγητό βγάζουμε τα συναισθήματά μας. Για μένα το Α και το Ω, εντάξει, όχι αυτός ο σκοπός, δηλαδή δεν το κάνω επιτυδευμένα, αλλά πιστεύω έχω φτάσει σε ένα σημείο να τρώσω ένα φαγητό και να λες είναι καρακατσάνης. Δώσε μας ένα παράδειγμα. Δεν θα σου πω σπεσιαλιτέ. Γενικά, αν φας το φαγητό μου, δηλαδή το έχω δουλέψει τόσο ρε παιδί μου που να τρως και να λες είναι καρακατσάνης. Και με κλειστά μάτια. Παράδειγμα, στον προβελέγγιο τι έρχεται με το ψωμί? Έρχεται ένα βούτυρο από κεφίρι, ένα ξυνισμένο βούτυρο. Το οποίο τι συστατικά εμπεριέχει? Μόνο κεφίρ. Τελεία. Ξυνισμένο, ναι. Ωραία. Και κρέμα γάλακτος και κεφίρ, δηλαδή, όχι μόνο κεφίρ. Είναι λανθασμένη η ερώτηση που κάνω, γιατί έπεσα έξω τώρα. Ποιο είναι το μυαλό? Τι είναι το μυαλό? Το μυαλό είναι ένα πατέ από αρνίσια μυαλά και φουαγκρά. Ο κόσμος το δέχεται εύκολα αυτό? Τρόμαζε πολύ δηλαδή στην όψη ενός μυαλού, αλλά με τη γευτική δοκιμή άλλαζαν όλα. Okay. Ήταν ένα umami bomb, δηλαδή πάρα πολύ μικρή ποσότητα, λιμένη πάνω σε ένα ψωμάκι, αλλά μια έκρηξη γεύση. Αυτό το έχεις δουλέψει νωρίτερα ή ήταν αυτό κάτι? Αυτό ήταν μια ιδέα που είχε ξεκινήσει το Monk's Beer, δηλαδή το ετοιμάζαμε για το μενού του χειμώνα. Είναι beer, το όχι bird. Ναι. Οκ, sorry. Δεν υπάρχει θέμα. Όλοι έτσι το λέγανε. Ωραία. Ναι, θα μπαίνει στο μενού στο ντεγκουστασιόν του χειμώνα στο Monk's Beer. Το πήρα στο προβελέγγιο και το εξέλιξα εκεί. Και το παρουσίασα εκεί. Γεύση με χαρακτήρα. Ο χαρακτήρας έχει να κάνει με τον άνθρωπο, σωστά? Σωστά.
Πιστεύεις ότι ο χαρακτήρας σου περνάει στα πιάτα? Νομίζω πως ναι. Σίγουρα κάποιος άλλος θα το πει που θα φάει από μένα, αλλά νομίζω πως ναι. Δηλαδή βάζω την ψυχή μου μέσα στο φαγητό. Πόσο σε επηρέασαν οι εμπειρίες σου από το εξωτερικό στην εξέλιξή σου? 100%. Με επηρέασε το εξωτερικό. Και Δηλαδή, γιατί, προσθέτω εγώ εδώ τώρα για να δώσω πάσες. Μου άνοιξε τελείως όλο μου το μαγειρικό ορίζοντα και την οπτική μου, πώς βλέπω τα πράγματα μέσα στην κουζίνα. Πόσα χρόνια ήσουν έξω? 2 χρόνια. Δεν ήμουν πολύ. Αλλά ήταν πολύ αρκετό για να καταλάβω τι συμβαίνει εκεί έξω. Υπάρχουν πράγματα από εκεί έξω τα οποία ακόμα και σήμερα είναι κτήμα σου και τα λειτουργείς κατά αυτόν τον τρόπο? Το πώς θα στηθεί η κουζίνα στα εστιατόρια που είμαι ο σεφ. Το πώς θα είναι το display όλο, δηλαδή πώς θα είναι το πάσο στημένο, το πώς θα δουλεύουν μέσα στην κουζίνα. Είναι όλα δηλαδή. Σε τι διαφοροποιείται με την Ελλάδα του σήμερα? Πλέον έχει έρθει στην Ελλάδα. Δηλαδή, εγώ όταν δούλευα στην Ελλάδα ήταν πολύ καλά τα πράγματα και τότε. Δηλαδή, ξεκίνησα. Αλλά πήρα μια άλλη κατεύθυνση και μια πειθαρχία, να το πω, από την Αγγλία που ήμουνα, που νομίζω ότι με βοήθησε πάρα πολύ για αυτό που είμαι σήμερα. Εδώ η επόμενη ερώτηση είναι και γενικού περιεχομένου, αλλά και σε προσωπικό επίπεδο. Συγγνώμη. Ναι. Καταρχάς, υπήρχε πάρα πολύ ευγένεια εκεί πέρα, μέσα στην κουζίνα. Δεν πρέπει να υπάρχει. Ναι, δηλαδή μπαίνανε όλοι, έμπαινε ο σεφ μέσα, καλημέρα chefs, good morning chef, σε καλημερίζει, περνάει από το πόστο σου, σε χαιρετάει. Και μιλάμε τώρα για σεφ με αστέρια Μισελέν, όχι ανθρώπους, τέλος πάντων, ξέρεις. Θεωρώ ότι η προσωπικότητα ενός ανθρώπου και η ευγένεια τον βοηθά να είναι ένα σκαλοπάτι στο να εξελιχθεί και να γίνει καλύτερος. Ναι, σίγουρα. Και αν ήμουν ευγενικός πριν, πόσο μάλλον είμαι πλέον. Δηλαδή, όλοι στις κουζίνες μου θέλουν να είναι χαρούμενοι για να είναι, που θα είναι μαζί μου και νομίζω το έχω καταφέρει. Κρατάω αυτό και σε ρωτάω το εξής. Ένας πετυχημένος σεφ έχει αιμονές? Και δεν ξέρω αν είναι επιπροσωπικού η ερώτηση εδώ, αλλά εγώ θα την πάω σε πιο γενική μορφή. Έχει αιμονές ένας πετυχημένος? Σίγουρα υπάρχουν αιμονές. Σίγουρα. Πώς τις ορίζεις τις αιμονές? Μπορεί κάποιος να έχει αιμονή να πάρει αστέρι Μισελέν. Να ζει και να αναπνέει γι' αυτό. Αλλά το θέμα είναι πώς το κοντρολάρεις όλο αυτό ώστε να μην γίνει κακή η αιμονή σου και να δημιουργεί πρόβλημα και σε εσένα και στους άλλους. Πέρα από την αναγνωρισιμότητα και τους πελάτες που μπορεί να έρθουν, τι άλλο σου δίνει ένα αστέρι Μισελέν? Εγώ μόνο επιβεβαίωση. Μόνο στο λέω αυτό διότι συνειδητά επιλέγω τον Τρίττερς να μην βραβεύει. Δεν σου δίνει τίποτα. Έχει υπάρξει και πολύ μεγάλος ντόρος, για παράδειγμα με τον Λαζάρο που έχασε το αστέρι. Δεν θεωρώ ότι κρίνεται από αυτό ένας μεγάλος ή πετυχημένος ή γνωστός σεφ. Εδώ η επόμενη ερώτηση, που είναι και η πρώτη τελευταία. Να συμπληρώσω για το προηγούμενο, Ναι, ότι δεν σου δίνει πραγματικά τίποτα. Και εγώ έχω μπει σε αυτή τη λογική ότι ναι, θέλω αστέρι Μισελέν. Πάντα θα υπάρχει στο μυαλό μου, αλλά πλέον δεν είναι αυτός ο σκοπός. Και στην Αγγλία δούλευα με τον Μάρκο White που άφησε όλα τα αστέρια Μισελέν, ενώ ήταν τριάστερος, τα έδωσε όλα πίσω. Οπότε έχω εκπαιδευτεί καλά. Πώς τα έδωσε πίσω, παραπείσε τις συνταγές? Όχι, δεν τα ήθελε πλέον. Τα έδωσε πίσω. Σταμάτησε να ασχολείται με αυτό το πράγμα. Γιατί το έκανε αυτό? Γιατί νομίζω έχει χάσει το μυαλό του και τη ζωή του. Καλά, τρελός είναι ακόμα. Αλλά ξέρεις. Εντάξει. Το να δώσεις πίσω τις βραβεύσεις, εμένα υγιές μου κάνει. Πολύ. Αλλάζεις, κλείνεις κεφάλαιο, περνάς σε μια επόμενη σελίδα και λες. Είναι αυτό που σου έλεγα και πριν, ότι να μην έχεις στόχο, απλά να είναι μια ταυτότητα. Δηλαδή να χτίζεις τον εαυτό σου ώστε να είσαι κάποιος. Και όχι, ας πούμε, να έχεις ένα στόχο, μόνο ένα στόχο να πάρεις αστέρι Μισελέν. Γιατί μόλις το πετύχεις θα θες και κάτι άλλο και κάτι άλλο και κάτι άλλο. Και μετά θα είναι ένας φαύλος κύκλος. Όλο αυτό. Okay. Η πρώτη τελευταία ερώτηση είχα ενδιασμούς, η αλήθεια είναι, για το αν είναι σωστά δομημένη. Παρ' όλα αυτά την έχω βάλει αυτούσια και την δίνω απευθείας σε σένα. Γυμνός δεν έχουμε γυρέψει κάπου. Όχι. Φορούσα μόνο ποδιάρια, τίποτα αυτό. Πες ότι η AI μάθαινε να μαγειρεύει και μπορούσε να αναπαράξει με ακρίβεια οποιαδήποτε συνταγή. Εσένα αυτό θα σε φόβιζε ή θα σε ενθουσίαζε? Το AI δεν έχει ψυχή, είναι ένα ψυχο on. Εσένα αυτό σε φοβίζει ή σε ενθουσιάζει? Με ενθουσιάζει να σου πω, θα έχει πολύ πλάκα. Δηλαδή θα ήθελα να μαγειρέψω ένα ρομπότ απέναντι και να φτιάχνουμε το ίδιο φαγητό. Αλλά νομίζω και αυτό να γίνει, ότι πάλι ο άνθρωπος θα μαγειρεύει.
Γιατί είμαστε για να είμαστε όλοι μαζί. Δηλαδή, οι άνθρωποι είναι για να ζουν μαζί με τους ανθρώπους. Οπότε, ό,τι και να γίνει, νομίζω πάλι ο άνθρωπος θα μαγειρεύει. Και Μακάρι θα βγαίνει η ψυχή προς τα έξω πάντα. να παραμείνει η ψυχή, να μην μπορέσουμε να τη γράψουμε την ψυχή. Ναι. Τουλάχιστον. Ελπίζω πως όχι. Περνάω στην τελευταία ερώτηση, την οποία την άφησα και στοχευμένα στο τέλος. Τι ρόλο παίζουν τα ένστικτα στη δουλειά σου και στη ζωή σου γενικότερα? Τα ένστικτα. Ναι. Ακολουθείς το ένστικτό σου. Συγγνώμη για την ερώτηση, πάνω στην ερώτηση. Πάμε πρώτα σε αυτό. Γενικά δεν είμαι πολύ καλός σε αυτό. Ναι, δεν καταλαβαίνω πράγματα. Δηλαδή ότι κάποιος πάνω μου τη φέρει και εγώ να έχω το ένστικτο ότι θα μου τη φέρει, δεν παίζει αυτό. Δηλαδή δεν το έχω. Είμαι πολύ καλό προαίρετος. Έχω όμως ένα άλλο που όταν θέλω κάτι θα το καταφέρω ό,τι και να γίνει. Οκ. Όταν λες καλοπροαίρετος εννοείς ότι δεν έχεις δεύτερες σκέψεις. Όχι. Πολύ σπάνιο. Άρα δεν παίζει ρόλο το ένστικτο στη δουλειά σου και στη ζωή σου. Όχι, νομίζω δεν το έχω αυτό καθόλου. Οκ. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε την συνέντευξή μας για σήμερα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να σου άρεσαν οι ερωτήσεις που επιλέχθησαν. Πολύ. Είμαι περίεργος να μάθω ποιος τις έκανε. Όχι, δεν θα γίνει αυτό. Θα ήθελες κάτι τελευταίο πριν κλείσουμε? Κάτι το οποίο θα θέλεις να μοιραστείς, ένα μυστικό? Ναι, θα ήθελα να βλέπω τον κόσμο να βγαίνει στα εστιατόρια και να τρώει έξω και να χαίρεται γι' αυτό. Όπως υπάρχει μια κουλτούρα στις άλλες χώρες, δηλαδή πρωί, μεσημέρι, βράδυ είναι γεμάτα τα μαγαζιά και υπάρχει μια διάδραση. Okay. Δηλαδή θα ήθελα πολύ να το δω αυτό και στην Ελλάδα, να υπάρχει μια όμορφη γαστρονομική κουλτούρα. Γιατί πιστεύεις ότι δεν υπάρχει γαστρονομική κουλτούρα? Νομίζω ότι είμαστε με μια γαστρονομική μάζα, θα το πω εγώ. Δηλαδή πάμε εκεί που πάνε όλοι. Δηλαδή δεν υπάρχει μια γενικότερη κουλτούρα να πάμε έξω στα μαγαζιά. Δηλαδή είναι μόνο να μας δουν. Έτσι νιώθω εγώ. Άρα προέχει το socializing. Ναι, δυστυχώς. Δεν θα διαφωνήσω με αυτό, αλλά προσωπικά εγώ είμαι ένας άνθρωπος όπου όταν θέλω να βγω να φάω κάτι, είναι ζωτική σημασίας αυτό που θα μου έρθει στο πιάτο και πέρα από το πιάτο, ο χώρος, η αισθητική του, το προσωπικό και να δω και την ταυτότητα όλου αυτού, είναι μια εμπειρία η οποία αυτό. την πληρώνεις. Και πλέον ειδικά στην Αθήνα υπάρχει τεράστια εξέλιξη στη γαστρονομία, θα πω εγώ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάτι ακόμα όμως είναι ότι διανύουμε όχι μόνο τώρα και πριν τον κορονοϊό, τουλάχιστον 10 χρόνια που θυμάμαι εγώ, διανύουμε μια περίοδο αρκετά δύσκολη και σφιχτή. Πολύ, πολύ. Η αλήθεια είναι αυτή. Και αυτό έρχεται ως ένα αντίκτυπο και στο τι γίνεται και συμβαίνει στα εστιατόρια ή στην εστίαση γενικότερα. Σίγουρα, επειδή το παλιό Πασόκ έχει πεθάνει, ναι. και ότι αυτό είχε μαζί του, εκείνο το είδος διασκέδασης έχει εκλείψει, ευτυχώς μάλλον. Απλά το κακό είναι ότι πλέον ότι στέλνουν δώρα στο TikTok για να βγάζουν λεφτά οι influencers από το να βγαίνει ο κόσμος έξω να τρωνάει καλά. Δεν ξέρω. Ναι, αυτά είναι σημάδια των καιρών. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, να είσαι πάντα υγιής. Και σε δεύτερο χρόνο θα ήθελα να συζητήσουμε το πώς μπορεί αυτός εδώ ο χώρος να σε φιλοξενήσει και με κάτω από ποιο project ή ποια ιδέα. Με μεγάλη μου χαρά. I will keep that in mind, που λέμε και στο χωριό μου και στη Λακωνία. Αυτά. Σε ευχαριστούμε πολύ. Χάρηκα.